κρισιμότητα αλλά και την δυσκολία του παιχνιδιού με την Καλυθέα τόνισε ο προπονητής του Πλατανιά Μίκη Τσίρκοβιτς στη συνέντευξη τύπου της Πέμπτης. Ο Σερβός τεχνικός δεν παρέλειψε να αναφερθεί και στον σοβαρό τραυματισμό του Βασίλη Τσαρτσίδη που τελικά χάνει όλη τη σεζόν μιας και η μαγνητική τομογραφία έδειξε ρήξη χιαστών. Ματς στο οποίο δεν χωρούσε αρνητικό αποτέλεσμα ήταν αυτό κόντρα στον Πανηγυάλιο για την ομάδα του Πλατανιά. Οι παίκτες του Μίκη Τσίρκοβιτς γνώριζαν ότι το παιχνίδι ήταν δύσκολο και το άγχος φάνηκε να τους επηρεάζει στο πρώτο ημίχρονο της αναμέτρησης, κατά τη διάρκεια του οποίου δεν μπορούσαν να φτάσουν με αξιώσεις μπροστά στην αιστεία των φιλοξενουμένων. Η μεγαλύτερη ευκαιρία του πρώτου ημιχρόνου χάθηκε από τον Κατσικοκέρι μόλις το 6ο λεπτό, που από πλεονεκτική θέση σούταρε out. Το πρώτο ημίχρονο δεν προσέφερε ιδιαίτερες συγκινήσεις και στην επανάληψη ο Πλατανιάς μπήκε με σκοπό να πάρει αυτό που ήθελε στα εναπομείναντα 45 λεπτά της αναμέτρησης. Με το ξεκίνημα, ο Κατσικοκέρης απείλησε με ένα μακρινό σουτ που πέρασε out, ενώ στο 55 και οι φιλοξενούμενοι έχασαν σπουδαία ευκαιρία μετά από εκτέλεση κόρνερ με τον Διαμαντή να σουτάρει πάνω στον Λιούρδη που κράτησε το 0-0. Ο Πλατανιάς ανέβαζε συνεχώς στροφές και στο 65 ο Παραστατίδης άφησε έξυπνα την μπάλα για τον Κατσικοκέρη, όμως η κεφαλιά του τελευταίου πέρασε out. Η λύτρωση για την ομάδα του Πλατανιά ήρθε στο 78 με τον Μιρτσέτα να γυρνάει την μπάλα στον πρώτο δοκάρι, εκεί όπου βρισκόταν ο Κατσικοκέρης που την τσίπησε, στέλνοντάς την στα δίχτυα για το 1-0, το οποίο πανηγυρίστηκε έξαλλα, μιας και ήταν αρκετό για να χαρίσει μια σπουδαία νίκη στους Ερυθρόλευκους. Πω ότι είμαι 25 χρόνια προπονητής και με λυπούν πάρα πολλές οι δηλώσεις του κυρίου αυτού που κάθεται δίπλα μου. Διότι εγώ ποτέ δεν καταφέρθηκα στο σωματείο. Δεν καταφέρθηκα ποτέ στο σωματείο του Πλατανιά. Σας ενημερώνω ότι δεν καταφέρθηκα να ολοκληρώσω. Δεν καταφέρθηκα ποτέ στο σωματείο του Πλατανιά, παιδιά, ούτε στον κύριο Τσίρκοβιτς, γιατί εκτιμώ τον Πλατανιά. Έχετε κάνει μια ωραία προσπάθεια. Η ομάδα είναι εξαιρετική. Έχετε κάνει καλή ομάδα και είναι αμαρτία να πέσει η ομάδα. Και για πρώτη φορά, σαν νεοφώτιστη, την εκτιμώ. Εγώ βγήκα και έκανα μια δήλωση στην ΚΕΔ που τοποθέτησε διαιτητές από την Κρήτη. Έτσι, όπως θα κάνει ο κάθε προπονητής. Δεν είπα ποτέ για τον Πλατανιά και για τον κύριο Τσίρκοβιτς. Τα είπα και χθες στον κύριο εδώ αντιπρόεδρο και με λυπεί ιδιαίτερα το γεγονός που με βάλανε σε εφημερίδα με κεφαλαία γράμματα λέγοντας έτσι, ότι εγώ δεν πρέπει να μιλάω γιατί είμαι στην ομάδα που ήμουνα, με τους μπράβους και με αυτά. Ζητώ συγγνώμη από όλους σας. Ξέρετε πολύ καλά αν σας σέβομαι ή όχι. Με λένε Μίκη Τσίρκοβιτς, χωρίς κύριο, χωρίς αυτόν. Μίκη Τσίρκοβιτς με λένε και είμαι προπονητής 5 χρόνια. Εύχομαι να μην έχω ίδια πορεία που έχει ο κύριος που είναι 25 χρόνια και σεβόμενος, αλλά αυτή την πορεία δεν θα ήθελα να την κάνω ποτέ. Πάντα πάω με το αυτό που ξέρω και με το σταυρό στο χέρι. Δεν χρειάζομαι καμία βοήθεια από κανένα παράγοντα, ούτε ζητάω βοήθεια από τη διευθυνσία. Και όπως λέω για άλλη μια φορά, είμαι 5 χρόνια, ελπίζω. Δεν θα είμαι πολλά χρόνια προπονητής, γιατί βλέπω ότι δεν αξίζει αυτή. Αυτή η δουλειά είναι λίγο περίεργη. Σίγουρα τα παιδιά σήμερα αξίζουν συγχαρητήρια για ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Χωρίς η άλλη μια φορά, πραγματικά δεν ξέρω αν πρέπει να σηκώσω τα χέρια ψηλά στο το στοιχείο του άγχους που η άλλη μια φορά αποδεικνύεται. Γιατί πιστέψτε με, άλλη ομάδα σήμερα φάνηκε. Η άλλη ομάδα ήταν στην Κόρινθο. Μία εβδομάδα ήταν διαφορά. Δεν ξέρω για ποιο λόγο τα παιδιά σήμερα. Μιλήσαμε όλη τη βδομάδα. Τους έλεγα: θέλω να βλέπω την αυτοεπίθεση και σιγουριά. Δυστυχώς η άλλη μια φορά άγχος κέρδισε. Ευτυχώς ευτυχήσαμε να βάλουμε τον γκολ χωρίς να ήμασταν καλοί. Θεωρώ ότι δεύτερο μήχρονο κάπως έγινε μια προσπάθεια. Σήμερα με αυτή την νίκη πιστεύω 80% έχουμε εξασφαλίσει την παραμονή της κατηγορίας. Με προϋπόθεση να έχουμε πάρει τους βαθμούς που πρέπει να πάρουμε με το Σαλονικό και με την Καλυθέα και με την Κερατέα.